και να πει ρε παιδιά, να δούμε τη σύμβαση. Ρε παιδιά, λεφτά να δώσουμε. Συνέλληνες, πληρώνουμε. Δεν είναι τσάπα. Και επειδή μου λένε πολλοί, και τι να κάνουμε δηλαδή, άκουσε λίγο αγαπητέ μου και Σπίνο, πρότεινα. Χωρίς να ξέρω ποιος είναι αυτός, το εδώ. Έτσι λέει. Έτσι. Τι φέρει αυτό εδώ. Κοστίζει $100.000 έως $200.000. Έχει και αισθητήρες ανωτέρου επίπεδου με 4 δις για τα F-35 που θα δώσουμε. Ξέρετε πόσα μπορούμε να πάρουμε αυτό? 30.000. Μπορούμε να πάρουμε 30.000 τέτοια αθλήματα. Μπορούν να καταστρέψουν, ακούστε τώρα, 30.000 μια βάση στρατιωτική σε δευτερόλεπτα. Και δεν ανεκνεύονται. Γιατί πρέπει να πάω στα ακριβά